Αγαπητοί συνάδελφοι, σας χαιρετώ. Ονομάζομαι Παναγιώτα Κυριάκου και είμαι στον τομέα μισθών της Διεύθυνσης Μισθολογικών Υπηρεσιών του Γενικού Λογιστηρίου της Δημοκρατίας και σας καλωσορίζω σε ακόμα μια διαδικτυακή εκπαίδευση σχετικά με την αναπροσαρμογή μισθού των κρατικών υπαλλήλων. Στη σημερινή παρουσίαση θα καλύψουμε τον τρόπο αναπροσαρμογής μισθού υπαλλήλου στις περιπτώσεις αναβάθμισης θέσης, γρήγορης ανέλυξης, τροποποίησης ημερομηνίας προσάυξησης, κατακράτησης διακοπής αναβολής προσάυξησης. Για όλες τις πιο πάνω περιπτώσεις συμπληρώνεται το έντυπο Γ44Δ, αλλαγή μισθωτικών στοιχείων. Κατά τη διάρκεια της παρουσίασης θα παρουσιάσουμε παραδείγματα για να δούμε στην πράξη την εφαρμογή διαφορετικών περιπτώσεων. Να ξεκινήσουμε αναφέροντας το νομοθετικό πλαίσιο της αναβάθμισης θέσεων. Η αναβάθμιση θέσεων υλοποιείται σύμφωνα με τους περί δημόσιας υπηρεσίας κανονισμούς του 1995 μέχρι 2018 και συγκεκριμένα τον κανονισμό 18, όπου και αναφέρονται κανόνες αναπροσαρμογής του βασικού μισθού του υπαλλήλου. Σαν πρώτον κανόνα έχουμε την περίπτωση που η θέση του αναβαθμίζεται και ο βασικός μισθός του στην προηγούμενη του κλίμακα είναι χαμηλότερος από τον αρχικό βασικό μισθό της νέας αναβαθμισμένης κλίμακας. Τότε σε αυτήν την περίπτωση η νέα αναβαθμισμένη κλίμακα επεκτείνεται προσωρινά προς τα κάτω με βάση το ποσό προσάυξησης της νέας κλίμακας και ο υπάλληλος αρχίζει να κερδίζει προσάυξηση κάθε 6 μήνες και όχι κάθε 12 όπως χορηγείται η ετήσια προσάυξηση μέχρι να φτάσει στον αρχικό βασικό μισθό της νέας κλίμακας. Σχετικό είναι το παράδειγμα 1 που θα δούμε παρακάτω. Η προς τα κάτω επέκταση της νέας κλίμακας μειώνεται σταδιακά με την κατάργηση κάθε φορά της πιο χαμηλής βαθμίδας της επέκτασης, μόλις πάυσει να βρίσκεται σε αυτήν οποιοσδήποτε υπάλληλος. Εφόσον τώρα υπάρχει υπάλληλος με βασικό μισθό σε οποιοδήποτε σημείο της επέκτασης προς τα κάτω, ο βασικός μισθός οποιοδήποτε νέου υπαλλήλου που διορίζεται στη θέση αυτή δεν πρέπει να είναι ψηλότερος από το βασικό μισθό του υπαλλήλου που ήδη κατέχει τη θέση αυτή. Επίσης, αν ο βασικός μισθός υπαλλήλου που βρίσκεται σε οποιοδήποτε σημείο της επέκτασης προς τα κάτω έχει για οποιοδήποτε λόγο καθυλωθεί, τότε ο βασικός μισθός του νέου υπαλλήλου που διορίζεται στη θέση αυτή καθορίζεται από το Υπουργείο Οικονομικών για να μην ζημιωθεί μισθολογικά ο νέος υπάλληλος. Αυτό εφαρμόζεται και στις περιπτώσεις προαγωγής ή απόσπασης υπαλλήλου, όπου αυτός λαμβάνει το βασικό μισθό που δικαιούται με την προαγωγή ή την απόσπαση του. Πάμε να δούμε τώρα το βασικό κανόνα της αναπροσαρμογής του μισθού του υπαλλήλου σε περίπτωση που η θέση του αναβαθμίζεται. Είναι το σημείο 2α και ο υπάλληλος διατηρεί το βασικό μισθό του που είχε πριν την αναβάθμιση μέχρι να κερδίσει με υπηρεσία τη διαφορά μεταξύ του βασικού του μισθού και της αμέσως πιο ψηλής βαθμίδας της νέας κλίμακας, αφού ληφθεί υπόψη και οποιοδήποτε ποσό προσάυξησης έχει κερδίσει μέχρι την ημερομηνία που έχει οριστεί αναβάθμιση της θέσης. Αν όμως μεταξύ του βασικού μισθού που κατήχε και του βασικού μισθού του συν την προσάυξηση που έχει κερδίσει υπάρχει βαθμίδα στη νέα κλίμακα, τότε τοποθετείται στη βαθμίδα αυτή και το ποσό προσάυξησης που έχει κερδίσει λαμβάνεται υπόψη για τον καθορισμό της ημερομηνίας της επόμενης προσάυξησής του. Αν ο υπάλληλος βρίσκεται στην ανώτατη βαθμίδα της προηγούμενης του κλίμακας, δεν κερδίζει οποιοδήποτε ποσό προσάυξησης στην προηγούμενη του κλίμακα, διατηρεί το βασικό του μισθό κατά την ημερομηνία που έχει οριστεί αναβάθμιση και προχωρεί στην αμέσως επόμενη βαθμίδα της νέας αναβαθμισμένης κλίμακας, αφού κερδίσει με υπηρεσία τη διαφορά μεταξύ της ανώτατης βαθμίδας που βρισκόταν και της αμέσως επόμενης βαθμίδας. Για τον τρόπο υπολογισμού θα πρέπει να λαμβάνεται υπόψη το 4α
Οποιοδήποτε ποσό προσάυξησης έχει κερδίσει πριν την ημερομηνία της αναβάθμισης ο υπάλληλος, υπολογίζεται με βάση το ποσό προσάυξησης της προηγούμενης του κλίμακας. Β. Ποσό μέχρι 50 σεν της προσάυξησης αγνοείται, ενώ ποσό μεγαλύτερο των 50 σεν λογίζεται ως 1 ευρώ. Και η υπηρεσία μέχρι 15 μέρες αγνοείται, ενώ η υπηρεσία που υπερβαίνει τις 15 μέρες θεωρείται ως συμπληρωμένος μήνας. Τέλος, να σημειωθεί ότι σε περίπτωση που ο υπάλληλος αμείβεται στη μειωμένη κλίμακα εισδοχής, βρίσκεται δηλαδή κατά τα 2 πρώτα έτη της υπηρεσίας του, θα τύχει εφαρμογή ο κανονισμός 18, με τον περιορισμό ότι η αμοιβή του υπαλλήλου κατά τα 2 πρώτα έτη της απασχόλησης του δεν θα είναι ψηλότερος από τη μειωμένη κλίμακα εισδοχής της νέας αναβαθμισμένης κλίμακας. Να δούμε τώρα ένα παράδειγμα αναβάθμισης μισθολογικής κλίμακας από Α8-10-11 σε Α9-11-12, η οποία έχει οριστεί από 1η Πρώτου του 24. Θα εφαρμόσουμε το γενικό κανόνα της αναβάθμισης που αναφέραμε στη διαφάνεια 4, σημείο 2α. Υπάλληλος βρίσκεται από 1η Δευτέρου του 23 στη δεύτερη βαθμίδα της Α8 με ετήσιο βασικό μισθό 25.697. Στα αριστερά της διαφάνειας υπάρχουν οι μισθολογικές κλίμακες, όπου βλέπουμε τη δεύτερη βαθμίδα της Α8 25.697, όπου βρίσκεται ο υπάλληλος. Όπως αναφέραμε στη διαφάνεια 4, θα πρέπει να ληφθεί υπόψη η προσάυξηση που έχει κερδίσει ο υπάλληλος πριν την ημερομηνία αναβάθμισης. Η κερδισμένη προσάυξηση είναι από 1η Δευτέρου του 23 μέχρι 31 Δεκάτου του 23 και είναι 11 μήνες. Το ποσό προσάυξησης της Α8 είναι το 1.197, το οποίο κερδίζεται σε 12 μήνες. Με τη μέθοδο των 3, δηλαδή στους 12 μήνες, το ποσό προσάυξησης είναι 1.197 και στους 11 μήνες πόσο, και καταλήγουμε στο 1.097 κερδισμένη προσάυξηση. Το σύνολο του υφιστάμενου μισθού συν την κερδισμένη προσάυξηση είναι ίσο με τον αναπροσαρμοσμένο μισθό ύψος 26.794. Προχωρώντας τώρα και βλέποντας τη νέα αναβαθμισμένη κλίμακα, δηλαδή την Α9 στα αριστερά κάτω, βλέπουμε ότι ο βασικός ετήσιος μισθός είναι 25.697 και είναι χαμηλότερος από τον αρχικό βασικό μισθό της νέας κλίμακας. Συνεπώς, όπως προαναφέραμε στη διαφάνεια 2, η νέα κλίμακα επεκτείνεται προσωρινά προς τα κάτω με βάση το ποσό προσάυξησης της νέας κλίμακας. Άρα από την αρχική βαθμίδα Α9 30 413 αφαιρούμε το 1.467 ποσό προσάυξησης της νέας κλίμακας και καταλήγουμε στην πλην 1 βαθμίδα και με τον ίδιο τρόπο αφαιρώντας το ποσό προσάυξησης επεκτείνουμε την κλίμακα τόσες βαθμίδες όσες απαιτούνται υπό τις περιστάσεις, δηλαδή τον ετήσιο βασικό μισθό του υπαλλήλου, πριν την αναβάθμιση. Επόμενο βήμα, βρίσκουμε την πλησιέστερη βαθμίδα της επεκτηνόμενης προς τα κάτω Α9, που είναι το 27.479 και αφαιρούμε τον αναπροσαρμοσμένο μισθό του υπαλλήλου στις 31 Δεκάτου του 23 που υπολογίσαμε στην προηγούμενη διαφάνεια. Η διαφορά που προκύπτει είναι 685. Σύμφωνα με τον κανονισμό, ο υπάλληλος στην επεκτηνόμενη προς τα κάτω κλίμακα κερδίζει προσάυξη κάθε 6 μήνες μέχρι να φτάσει στην αρχική βαθμίδα της νέας αναβαθμισμένης κλίμακας. Και πάλι με τη μέθοδο των 3, στους 6 μήνες το ποσό προσάυξησης είναι 1.467, το ποσό των 685 σε πόσους μήνες κερδίζεται και καταλήγουμε στους 3 μήνες. Πάμε να δούμε ποιος θα είναι ο μισθός του υπαλλήλου την 1η Πρώτου του 24, ημερομηνία της αναβάθμισης.
Όπως αναφέρθηκε στη διαφάνεια 4.2β, αν μεταξύ του ετήσιου βασικού μισθού του υπαλλήλου και του αναπροσαρμοσμένου μισθού, δηλαδή του ετήσιου βασικού του συν την προσάυξηση που εκέρδισε, υπάρχει βαθμίδα στη νέα κλίμακα, τότε από 1η Πρώτη του 24 ημερομηνία αναβάθμισης τοποθετείται σε αυτήν. Στο παράδειγμα μας υπάρχει βαθμίδα μεταξύ του 25.697 και του 26.794 και είναι η βαθμίδα πλην 3, 26.012. Συνεπώς, από 1η Πρώτου του 24 ο ετήσιος βασικός μισθός του υπαλλήλου θα είναι 26.012. Έπειτα, από 1η Τετάρτου του 24, 3 μήνες όπως υπολογίσαμε πιο πάνω, θα τοποθετηθεί στην επόμενη βαθμίδα 27.479 και έπειτα κάθε 6 μήνες θα κερδίσει προσάυξηση μέχρι να φτάσει στην αρχική βαθμίδα της Α9. Τέλος, θα πρέπει να συμπληρωθεί το έντυπο Γ44Δ, αλλαγή μισθοδοτικών στοιχείων, όπου καταχωρούνται τα στοιχεία του υπαλλήλου ακαταυτότητα ονοματεπώνυμο. Η ημερομηνία ισχύως είναι η ημερομηνία που έχει οριστεί αναβάθμιση, στο συγκεκριμένο παράδειγμα είναι 1η Πρώτου του 24, συνδυασμένες κλίμακες, η νέα αναβαθμισμένη κλίμακα Α9, 11, 12, κλίμακα πληρωμής μισθού Α9 και στον ετήσιο βασικό μισθό μπαίνει το 26.012 το οποίο υπολογίστηκε στην προηγούμενη διαφάνεια. Επειδή το σύστημα μισθολογίου κρατικών υπαλλήλων δεν μπορεί να παραχωρήσει προσάυξηση ανά εξάμηνο, στο πεδίο ημερομηνία προσάυξησης πρέπει να καταχωρηθεί ένδειξη 9 και η επόμενη προσάυξηση να δίνεται με το έντυπο Γ44Δ το μήνα που δικαιούται ο υπάλληλος. Δηλαδή 1η Τετάρτου του 24 θα πρέπει να αποσταλεί εκ νέου έντυπο αλλαγής μισθοδοτικών στοιχείων, όπου θα καταχωρηθεί ο επόμενος ετήσιος βασικός μισθός. Με την ένδειξη πάλι 9 μέχρι ο υπάλληλος να φτάσει στο αρχικό βασικό μισθό, όπου πλέον θα μπει η ημερομηνία προσάυξησης η ετήσια. Προχωρούμε στη δεύτερη ενότητα της αναπροσαρμογής μισθού, αυτή της γρήγορης ανέλυξης. Σύμφωνα με τους υποαναφοράν κανονισμούς και συγκεκριμένα τον κανονισμό 30, υπάλληλος που κατέχει θέσεις σε συνδυασμένες κλίμακες, για παράδειγμα συνδυασμένη κλίμακα είναι η Α8, 10, 11, προχωρεί στη ψηλότερη κλίμακα των συνδυασμένων κλιμάκων, από την Α8 δηλαδή στην Α10, αφού πρώτα εξαντλήσει τη χαμηλότερη κλίμακα, όλες τις βαθμίδες δηλαδή της κλίμακας, και αφού ικανοποιήσει οποιουσδήποτε όρους των οικείων σχεδίων υπηρεσίας. Προχωρεί στην πλησιέστερη βαθμίδα όταν με υπηρεσία κερδίσει τη διαφορά μεταξύ της κορυφής της προηγούμενης κλίμακας και της πλησιέστερης βαθμίδας της ψηλότερης κλίμακας. Στη γρήγορη ανέλυξη ο υπάλληλος δεν εξάντλει τη χαμηλότερη κλίμακα για να ανελιχθεί στη ψηλότερη. Πιο κάτω θα αναφερθούμε στη γρήγορη ανέλυξη των συνδυασμένων κλιμάκων Α2, 5, 7, 2 με ισχύ από 1η Πρώτου του 24. Σχετική είναι η εγκύκλειος του Υπουργείου Οικονομικών, αριθμός 1745 και ημερομηνίας 16 Πρώτου του 24. Σύμφωνα με την εγκύκλιο 1745 και με ισχύ από 1η Πρώτου του 24, οι μόνιμοι υπάλληλοι και οι εργοδοτούμενοι αορίστου χρόνου θα ανελίσσονται μισθοδοτικά εντός των συνδυασμένων κλιμάκων, όταν ο μισθός στην κατώτερη κλίμακα αντιστοιχεί με την αρχική βαθμίδα της επόμενης κλίμακας. Συγκεκριμένα, όσοι υπηρετούν στην Α2 και ο μισθός τους είναι πιο κάτω από την αρχική βαθμίδα της Α5, θα ανελιχθούν μισθοδοτικά από την 7η βαθμίδα της Α2 σε 4 μήνες στην αρχική βαθμίδα της Α5. Με αντίστοιχον τρόπο, όσοι υπηρετούν στην κλίμακα Α5 και ο μισθός τους είναι πιο κάτω από την αρχική βαθμίδα της Α7-2, θα ανελιχθούν μισθοδοτικά από την 8η βαθμίδα της Α5 σε 7 μήνες στην αρχική βαθμίδα της Α7-2.
Τέλος, να αναφερθεί ότι όσον ο μισθός τους στην Α2 ήταν πιο πάνω από την αρχική βαθμίδα της Α5 και στην Α5 πιο πάνω από την αρχική της Α7, τότε εφαρμόζεται ο κανονισμός 18 της αναβάθμισης. Σχετικό θα είναι το παράδειγμα 2 που θα δούμε παρακάτω. Η γρήγορη ανέλυξη των κλιμάκων Α2-5-7-2 απεικονίζεται και στον πίνακα, όπου ο υπάλληλος που υπηρετεί στην Α2 από την 7η βαθμίδα της Α2, με βασικό μισθό 16.060 δηλαδή, σε 4 μήνες εντάσσεται στην αρχική βαθμίδα της Α5, στο 16.196. Είναι 16.196 πλην 16.060 επί 12 δια την προσάυξηση της Α2, είναι σε 4 μήνες. Με αντίστοιχον τρόπο, υπάλληλος που υπηρετεί στην Α5 από την 8η βαθμίδα της Α5 θα ενταχθεί σε 7 μήνες στην αρχική της Α7. Από το 22.648 δηλαδή, αρχική της 7 πλην το 22.052 επί 12 δια το 971, σε 7 μήνες θα ενταχθεί στην 7. Προχωρούμε στο παράδειγμα 2 να δούμε στην πράξη την εφαρμογή των όσων αναφέραμε προηγουμένως. Βοηθός γραμματιακός λειτουργός από 1η Πέμπτου του 23 βρίσκεται στην 8η βαθμίδα της Α2. Όπως έχουμε πει, μισθοδοτική ανέλυξη έχει ημερομηνία ισχύς από 1η Πρώτου του 24. Ο ετήσιος βασικός μισθός του υπαλλήλου είναι 16.439 από 1η Πέμπτου του 23. Όπως βλέπουμε, επειδή ο ετήσιος βασικός μισθός του υπαλλήλου είναι πιο πάνω από τον αρχικό βασικό μισθό της Α5 το 16.196, θα τύχει εφαρμογής ο κανονισμός 18. Προχωρούμε να δούμε την προσάυξη που κέρδισε ο υπάλληλος πριν την 1η Πρώτου του 24. 1η Πέμπτου του 23 μέχρι 31 Δεκάτου του 23 είναι 8 δωδέκατα του 379 προσάυξη της Α2 και είναι ίσο με 253. Το σύνολο του υφιστάμενου ετήσιου βασικού συν την κερδιθήσαν προσάυξης είναι ίσο με τον αναπροσαρμοσμένο ετήσιο βασικό μισθό 16.692. Πάμε να εντοπίσουμε το επόμενο πλησιέστερο σκαλοπάτι στην Α5, το οποίο είναι το 16.826. Μείον τον αναπροσαρμοσμένο μισθό 16.692, η διαφορά είναι 134. Η διαφορά κερδίζεται σε 3 μήνες, 134 επί 12 δια 630 την προσάυξη της Α5 είναι 2,55, οπότε είναι 3 μήνες και η ημερομηνία ένταξη στην Α5 είναι η 1η Τετάρτου του 24 στο 16.826. Επειδή μεταξύ του υφιστάμενου ετήσιου βασικού μισθού και του αναπροσαρμοσμένου ετήσιου βασικού μισθού δεν υπάρχει βαθμίδα στην Α5, ο υπάλληλος από 1η Πρώτου του 24 διατηρεί το βασικό μισθό του 16.439 και 1η Τετάρτου του 24 θα τοποθετηθεί στο 16.826 στη δεύτερη βαθμίδα της Α5. Προχωρούμε στη συμπλήρωση του εντύπου Γ44Δ, το οποίο θα αποσταλεί στον τομέα μισθό για καταχώρηση στο σύστημα μισθολογίου. Εδώ να αναφέρουμε ότι για τους σκοπούς της μισθοδοτικής ανέλυξης των συνδυασμένων κλιμάκων Α2-5-7-2 έχει δημιουργηθεί αποκλειστικά έντυπο Γ44Δ, όπου εμφανίζεται αυτόματα ο μισθός μεταπήδησης από τη 2 στην 5 και από την 5 στην 7-2. Προχωρούμε με την καταχώρηση των στοιχείων του υπαλλήλου άκατα ταυτότητα ονοματεπώνυμο. Στην ημερομηνία ισχύως είναι η 1η Πρώτου του 24, συνδυασμένες κλίμακας θέσης είναι η Α2-5-7-2 και η κλίμακα πληρωμής μισθού του υπαλλήλου είναι πλέον η Α5. Στο επόμενο πεδίο δικαίωμα μεταπήδησης θα καταχωρηθεί Y, δηλαδή yes, εφόσον ο υπάλληλος έχει εκπληρώσει τους όρους του σχεδίου υπηρεσίας του και αυτόματα στο μισθό μεταπήδησης θα εμφανιστεί η αρχική βαθμίδα της Α7 222.648, οπότε
Όταν ο υπάλληλος φτάσει στην 8η βαθμίδα της Α5, το σύστημα αυτόματα σε 7 μήνες θα εντάξει τον υπάλληλο στην πρώτη βαθμίδα της Α7-2. Η ημερομηνία προσάυξησης, όπως υπολογίσαμε στο παράδειγμα, είναι 4ος του 2024. Επίσης, στο νόμο για τη μισθοδοτική ανέλυξη των Α2-5-7-2 περιλαμβάνεται και η ρύθμιση της γρήγορης ανέλυξης στην Α7-2 ως εξής. Με ισχύ από 1η Πρώτου του 2024, οι μόνιμοι υπάλληλοι στις συνδυασμένες κλίμακες Α2-5-7-2 που υπηρετούσαν την 1η Πρώτου του 2024 θα έχουν δικαίωμα ένταξη στην κλίμακα Α7-2 με τη συμπλήρωση 18 ετών υπηρεσίας στις κλίμακες Α2-5-7-2, λαμβάνοντας υπόψη και τυχόν προηγούμενης συνεχόμενης απασχόλησης ως εργοδοτούμενου αορίστου χρόνου. Αντίστοιχα, οι εργοδοτούμενοι αορίστου χρόνου με κλίμακα Α2-5-7-2 θα έχουν δικαίωμα ένταξη στην κλίμακα Α7-2 με την συμπλήρωση 18 ετών συνεχόμενης υπηρεσίας ως εργοδοτούμενοι αορίστου χρόνου. Η πιο πάνω ρύθμιση βελτιώνεται περαιτέρω με ισχύ από 1η Πρώτου του 2025, σχετική είναι η εγκύκλιος επιστολή του Υπουργείου Οικονομικών 7 Πρώτου του 2025 και δεδομένου ότι στα 18 χρόνια συνεχόμενης υπηρεσίας συνυπολογίζεται και το 95% τυχόν προηγούμενης υπηρεσίας σε μόνιμη θέση ή εργοδοτούμενου αορίστου χρόνου στις κλίμακες Α1-2-5-2. Στην εν λόγω ρύθμιση θα πρέπει να ληφθούν υπόψη τα πιο κάτω. Το άθροισμα του 95% των ετών υπηρεσίας στις κλίμακες Α1-2 και 5-2 μαζί με την υπηρεσία στις κλίμακες Α2-5-7-2 θα πρέπει να υπερβαίνει τα 18 έτη. Άθροισμα 17,96 για παράδειγμα δεν στρογγυλοποιείται σε 18 έτη. Επίσης, για σκόπους συμπλήρωσης των 18 ετών λαμβάνονται υπόψη ήδη οι περίοδοι υπηρεσίας ή απασχόλησης που λαμβάνονται υπόψη για σκοπούς παραχώρησης ετήσιας προσάυξησης, με την εξαίρεση ότι στον υπολογισμό των 18 ετών θα ληφθούν υπόψη και τα 5 έτη της παγωποίησης. Να δούμε παράδειγμα της συμπλήρωσης των 18 ετών ενός υπαλλήλου. Εργοδοτούμενος αορίστου χρόνου από 10 Δευτέρου του 2006 στις κλίμακες Α1, 2 και 5-2, η κλίμακα του οποίου αναβαθμίστηκε από 1η Πρώτου του 2020 στις Α2, 5, 7-2, ο υπολογισμός των ετών υπηρεσίας για σκοπούς συμπλήρωσης των 18 ετών έχει ως εξής. Υπηρεσία Α1, 2 και 5-2. Όπως είχαμε πει, 10 Δευτέρου του 2006 μέχρι και 31 Δεκάτου του 2019 είχε υπηρεσία ο υπάλληλος της Α1, 2 και 5-2 13 έτη και 11 μήνες. 13 και 11 δωδέκατα, 13,92. Σύμφωνα με την εν λόγω ρύθμιση, υπολογίζεται το 95% της υπηρεσίας του υπαλλήλου. Συνεπώς, το αποτέλεσμα είναι 13,22. Η υπηρεσία του στις κλίμακες Α2, 5 και 7-2 από 1η Πρώτου του 20 μέχρι 31 Δεκάτου του 24, 5 έτη, το οποίο υπολογίζεται το 100% της υπηρεσίας. Το σύνολο της υπηρεσίας της Α1, 2 και 5-2 και της υπηρεσίας Α2, 5, 7-2 είναι 18,22. Συνεπώς, αφού υπερβαίνει τα 18 έτη στις 1η Πρώτου του 25, τοποθετείται από 1η Πρώτου του 25 στην αρχική βαθμίδα της Α7-2. Προχωρούμε στη συμπλήρωση του εντύπου Γ44Δ, όπου καταχωρούνται τα στοιχεία του υπαλλήλου, αριθμός κοινωνικών ασφαλίσεων, ταυτότητα, ονοματεπώνυμο. Η ημερομηνία ισχύως είναι η 1η Πρώτου του 25,
αφού η ρύθμιση ισχύει από 1η Πρώτου του 25. Συνδυασμένες κλίμακες είναι η Α257C2 και η κλίμακα πληρωμής μισθού είναι πλέον η Α7C2. Δικαίωμα μεταπήδησης όχι, αφού η Α7C2 είναι η τελευταία κλίμακα των συνδυασμένων κλιμάκων. Στον ετήσιο βασικό μισθό καταχωρείται η αρχική βασική αμοιβή της Α7C2 εφόσον ο υπάλληλος έχει συμπληρώσει τα 18 έτη και δεδομένου ότι ο μισθός του ήταν πιο κάτω από την αρχική της Α7C2. Ο νέος μήνας προσάυξησης του θα είναι πλέον ο Ιανουάριος και θα είναι έναν έτος μετά, δηλαδή η ημερομηνία επόμενης προσάυξησης είναι πρώτος του 2026, όπου και θα προχωρήσει ο υπάλληλος στη δεύτερη βαθμίδα της Α7C2. Εδώ να κάνουμε και αναφορά στο πεδίο δικαίωμα καταβολής διαφοράς υπεροριών, όπου αν ο υπάλληλος έχει πληρωθεί ώρες υπερορίας στην προηγούμενη του κλίμακα, π.χ. την Α5, και θέλουμε το σύστημα να καταβάλει υπερορίες στη νέα του κλίμακα, τότε καταχωρείται η ένδειξη yes, ναι, και το σύστημα θα του καταβάλει τη διαφορά του ποσού των υπεροριών. Προχωρούμε την παρουσίασή μας με την τρίτη ενότητα της αναπροσαρμογής μισθού, αυτή της παραχώρησης προσαυξήσεων. Ξεκινώντας από τον έλεγχο των ετήσιων προσαυξήσεων και σύμφωνα με την εγκύκλιο 35 ημερομηνίας 7 Τετάρτου του 25 του Γενικού Λογιστηρίου της Δημοκρατίας, να αναφέρουμε τα πιο κάτω. Για την καταβολή των ετήσιων προσαυξήσεων αποστέλλεται από τον τομέα μισθών μηνιαία ηλεκτρονική κατάσταση στα τμήματα, το List of Increments Due, με όλους τους υπαλλήλους για τους οποίους το σύστημα υπολογίζει αυτόματα ότι δικαιούνται προσάυξηση τον επόμενο μήνα. Αφού ελεγχθεί η εν λόγω κατάσταση, τότε ο ελέγχοντας λειτουργός οφείλει να εγκρίνει γραπτός ή όχι τη χορήγηση ετήσιας προσάυξησης, αποστέλλοντας τη σχετική βεβαίωση παράρτημα της εγκυκλίου 35 στον τομέα μισθών. Σε περίπτωση που η ημερομηνία προσάυξησης για ένα συγκεκριμένο υπάλληλο χρειάζεται τροποποίηση, θα πρέπει να συμπληρωθεί το έντυπο Γ-44Δ. Προχωρούμε στις προϋποθέσεις χορήγησης προσάυξησης. Σύμφωνα με τους περί δημόσιας υπηρεσίας κανονισμούς του 1995 μέχρι 2018, για να δικαιούται υπάλληλος σε χορήγηση ετήσιας προσάυξησης θα πρέπει να συμπληρώσει 12μηνη υπηρεσία με πλήρεις απολαβές. Όρος υπηρεσία περιλαμβάνει και άδεια ανάπαυσης, άδεια μητρότητας, άδεια πατρότητας, εκπαιδευτική άδεια για λόγους δημοσίου συμφέροντος, άδεια απουσίας για λόγους δημοσίου συμφέροντος ή υπηρεσία στην εθνική φρουρά. Περίοδος απουσίας χωρίς απολαβές 15 ημερών και κάτω αγνοείται, ενώ περίοδος άδειας απουσίας πάνω από 15 και μέχρι 30 ημέρες λογίζεται ως συμπληρωμένος μήνας. Να σταθούμε τώρα στην περίπτωση υπαλλήλου που απουσιάζει με άδεια ασθενείας. Σε περίπτωση που απουσιάζει με άδεια ασθενείας για περίοδο μικρότερη των 6 μηνών μέσα στο έτος υπηρεσίας του, χορηγείται σε αυτόν η ετήσια προσάυξη που δικαιούται. Αν όμως απουσιάζει για περίοδο πάνω από 6 μήνες, τότε δεν παραχωρείται η ετήσια προσάυξηση. Σε περίπτωση επιστροφής στα καθήκοντα του, τοποθετείται στη βαθμίδα της κλίμακας στην οποία θα έφθανε, αν δεν απουσίαζε με άδεια ασθενείας χωρίς αλλαγή στην ημερομηνία προσάυξησης του. Σχετικό είναι το παρακάτω παράδειγμα 4. Υπάλληλος ο οποίος πήρε την τελευταία του προσάυξη τον Οκτώβριο του 2022 και βρίσκεται με άδεια ασθενείας που ξεπερνά τους 6 μήνες ημερολογιακά με βάση τον μήνα προσάυξησης, τον Οκτώβριο του 2023, και εφόσον απουσιάζει μια άδεια ασθενείας που ξεπερνά τους 6 μήνες, η προσάυξη δεν θα του παραχωρηθεί. Στη συμπλήρωση του εντύπου Γ-44Δ με ημερομηνία ισχύως 1η Δεκάτου του 2023 θα τοποθετηθεί η ένδειξη 9 και ο ετήσιος βασικός μισθός που είχε ο υπάλληλος τον Οκτώβριο του 2022, ούτως ώστε το σύστημα να μην του παραχωρήσει την προσάυξη του 1η Δεκάτου του 2023.
Ο εν λόγω υπάλληλος βρισκόταν κατά την πρώτη δεκάτου του 22 στην 8η βαθμίδα της Α8 στο 32.879. Ας υποθέσουμε ότι επιστρέφει στα καθήκοντα του στις 19 Εντεκάτου του 24. Πάμε να υπολογίσουμε θεωρητικά ποιος θα ήταν ο μισθός του αν δεν απουσίαζε με άδεια ασθενείας. Πρώτη δεκάτου του 22 είναι στο 32.879. Πρώτη δεκάτου του 23 θα πήγαινε στο 34.076 και πρώτη δεκάτου του 24 στο 35.273. Εφόσον τώρα επιστρέφει στα καθήκοντα του στις 19 Εντεκάτου του 24, θα τοποθετηθεί στο 35.273 και η επόμενη ημερομηνία προσάυξησης του, όπως είπαμε, δεν αλλάζει, θα είναι πάλι η 10ος του 2025. Στο έντυπο Γ 44 Δέλτα, η ημερομηνία ισχύως θα είναι η ημερομηνία επιστροφής στα καθήκοντα του 19 Εντεκάτου του 24 και θα λάβει το μισθό 35.273, το οποίο θα βρισκόταν αν δεν απουσίαζε, και η ημερομηνία προσάυξησης του παραμένει ο 10ος του 2025. Στην τελευταία ενότητα της αναπροσαρμογής μισθού θα δούμε το νομοθετικό πλαίσιο που διέπει την κατακράτηση, διακοπή, αναβολής, παραχώρησης προσαυξήσεων, σύμφωνα με τους κανονισμούς 25 μέχρι 28. Να αναφέρουμε ότι οι κανονισμοί 25 με 28 ισχύουν πλέον και για τους έκτακτους υπαλλήλους αορίστου και ορισμένου χρόνου, όπου οι εργοδοτούμενοι ορισμένου και αορίστου χρόνου είναι υποχρεωμένοι να επιτύχουν σε εξετάσεις που προνοούνται στα σχέδια υπηρεσίας των αντίστοιχων μόνιμων θέσεων για σκοπούς μισθοδοτικής ανέλυξης. Σχετική είναι η εγκύκλειος 1627 ημερομηνίας 28 Ενάτου του 20. Η ημερομηνία έναρξης της προβλεπόμενης περίοδου που αναφέρεται στο αντίστοιχο σχέδιο υπηρεσίας για επιτυχία στις εξετάσεις θα είναι η ημερομηνία της παρούσας εγκυκλίου, δηλαδή 28 Ενάτου του 20. Όμως, σύμφωνα με την πρόσφατη εγκύκλιον επιστολή του Τμήματος Δημόσιας Διοίκησης και Προσωπικού και ημερομηνίας 1η Εβδόμου του 25, οι εργοδοτούμενοι ορισμένου χρόνου εξαιρούνται από την υποχρέωση να παρακαθίσουν στις μη εδοτηματικές εξετάσεις. Συνεπώς, τυχόν κατακράτηση ή διακοπή προσάυξησης που είναι σε ισχύ θα πρέπει να τερματιστεί και να τοποθετηθούν από την ημερομηνία κυκλοφορίας της παρούσας εγκυκλίου, δηλαδή από 1η Εβδόμου του 25, στην κλίμακα μισθοδοσίας που θα ελάμβαναν εάν δεν μεσολαβούσαν κατακράτηση ή διακοπή προσάυξησης τους, χωρίς όμως την καταβολή αναδρομικών. Θα πρέπει να συμπληρωθεί δηλαδή το έντυπο Γ 44 Δέλτα με ημερομηνία ισχύως 1η Εβδόμου του 2025. Να επεξηγήσουμε τον κανονισμό 25, δηλαδή την κατακράτηση προσάυξησης. Κατακράτηση προσάυξησης γίνεται σε περίπτωση που ο υπάλληλος δεν επιτύχει σε οποιαδήποτε καθορισμένη εξέταση μέσα στην καθορισμένη περίοδο, όπως αναφέρεται στα σχέδια υπηρεσίας της θέσης που κατέχει ο υπάλληλος. Για παράδειγμα, στα σχέδια υπηρεσίας αναφέρεται ότι πρέπει να επιτύχει συγκεκριμένη εξέταση μέσα σε 2 χρόνια από το διορισμό του ή αν είναι εργοδοτούμενος αορίστου χρόνου από την ημερομηνία κυκλοφορίας της εγκυκλίου 1627, δηλαδή από 28 Ενάτου του 20. Τότε γίνεται κατακράτηση προσάυξησης. Δεν χορηγείται δηλαδή η προσάυξηση του υπαλλήλου. Μετά τη λήξη της πιο πάνω περίοδου, αν ο υπάλληλος επιτύχει στην εξέταση μέσα σε 1 χρόνο από την ημερομηνία χορήγησης της προσάυξησής του ή σε 2 εξεταστικές περίοδου, τότε η προσάυξηση χορηγείται αναδρομικά από την ημερομηνία που θα χορηγεί το αρχικά. Προχωρούμε στη διακοπή προσάυξησης σύμφωνα με τον κανονισμό 26. Η προσάυξηση διακόπτεται όταν ο υπάλληλος δεν επιτύχει στην εξέταση μέσα στις περιόδους που αναφέρονται στον κανονισμό 25. Διακοπή προσάυξησης σημαίνει ότι δεν επαναχτάται ο μισθός που χάθηκε κατά την περίοδο της διακοπής και ο υπάλληλος τοποθετείται όταν επιτύχει την εξέταση από την ημερομηνία διεξαγωγής της εξέτασης, εκεί που θα έφτανε εάν δεν υπήρχε διακοπή.
Η ημερομηνία προσάυξησης του δεν επηρεάζεται. Αυτόν το έχουμε δει και στην περίπτωση του υπαλλήλου που αποσιάζει με άδεια ανασθενείας πέραν των 6 μηνών. Ετήσια προσάυξη δύναται να διακοπεί και για πειθαρχικούς λόγους. Τέλος, να δούμε την αναβολή προσάυξησης και τον κανονισμό 27 και να πούμε ότι η ετήσια προσάυξηση δύναται να αναβληθεί για πειθαρχικούς λόγους. Όταν μια προσάυξηση αναβληθεί δεν αποκαθίσταται. Αναβάλλεται για την περίοδο που έχει επιβληθεί η ποινή. Και η ημερομηνία από την οποία παραχωρείται τελικά καθίσταται η νέα ημερομηνία προσάυξησης. Σε περίπτωση υπαλλήλου για τον οποίο ισχύει η ποινή της διακοπής προσάυξησης και η θέση του αναβαθμιστεί σε μισθοδοτική κλίμακα κατά την πιο πάνω περίοδο, τότε η αναβάθμιση του θα υπολογιστεί όταν αρθεί η ποινή με βάση την ημερομηνία ισχύως της αναβάθμισης της θέσης, αλλά θα έχει εφαρμογή από την ημερομηνία ανάρσης της ποινής. Σχετικό είναι το παράδειγμα 6 που θα δούμε παρακάτω. Να δούμε τώρα το παράδειγμα 5 για να δούμε στην πράξη την εφαρμογή της κατακράτησης διακοπής προσάυξης ενός υπαλλήλου. Υπάλληλος προσλήφθηκε στη δημόσια υπηρεσία την 1η Πρώτου του 2020 στη θέση βοηθού λογιστικού λειτουργού, στη μειωμένη κλίμακα εισδοχής της Α2 που είναι 13.598. Σύμφωνα με τα σχέδια υπηρεσίας της θέσης του, πρέπει να επιτύχει 1. Στις εξετάσεις πάνω στις δημοσιονομικές και λογιστικές οδηγίες και στους περισύναψεις δημοσίων συμβάσεων νόμους και γενικούς κανονισμούς και κανονισμούς αποθηκών μέσα σε 2 χρόνια ή σε 4 εξεταστικές περιόδους από τον διορισμό του. 2. Στις εξετάσεις των περιδημόσιας υπηρεσίας νόμο, στους περιδημόσιας υπηρεσίας κανονισμούς και στις γενικές διατάξεις μέσα σε 4 χρόνια ή 8 εξεταστικές περιόδους από το διορισμό του. Κατά τα 2 πρώτα έτη της απασχόλησης του θα παραμείνει στη μειωμένη κλίμακα εισδοχής στο 13.598. Στα 2 χρόνια, δηλαδή από 1η Πρώτου του 2022, ο υπάλληλος δικαιούται να ενταχθεί στην αρχική βαθμίδα της Α2 15.109. Αν όμως ο υπάλληλος δεν επιτύχει στην πρώτη εξέταση μέσα στο περιθώριο που του δίνεται, τότε από 1η Πρώτου του 2022 πρέπει να γίνει κατακράτηση προσάυξης και να συμπληρωθεί το έντυπο Γ λάμδα 44 δέλτα, παράρτημα Α. Αν επιτύχει στην εξέταση μέσα στον επόμενο χρόνο μέχρι 1η Πρώτου του 2023 οι 2 εξεταστικές περιόδους, τότε η προσάυξη επιστρέφεται από την ημερομηνία που του παρακρατήθηκε, παράρτημα Β. Αν επιτύχει στις εξετάσεις μετά την προκαθορισμένη περίοδο που του δίνεται, δηλαδή μετά την 1η Πρώτου του 2023, τότε η προσάυξη παραχωρείται από την ημερομηνία που παρακάθισε τις εξετάσεις, π.χ. η ημερομηνία διεξαγωγής της εξέτασης 25 Τετάρτου του 2024 και ο υπάλληλος τοποθετείται στο σκαλοπάτι της κλίμακας που θα βρισκόταν αν δεν εφαρμοζόταν η διακοπή της προσάυξησης του, χωρίς όμως αναδρομική ισχύ και ο μήνας προσάυξησης του παραμένει ο ίδιος. Παράρτημα Γ. Όπως είπαμε, αν ο υπάλληλος δεν επιτύχει στην πρώτη εξέταση μέσα στο περιθώριο που του δίνεται, τότε από 1η Πρώτου του 2022 πρέπει να γίνει κατακράτηση προσάυξησης. Δηλαδή στο έντυπο Γ λάμδα 44 δέλτα που πρέπει να συμπληρωθεί, η ημερομηνία ισχύως θα είναι 1η Πρώτου του 2022, θα τοποθετηθεί στην αρχική βαθμίδα της Α2 και στην ημερομηνία προσάυξησης θα μπει ένδειξη εννιαράκια της μη χορήγησης προσάυξησης δηλαδή. Αν ο υπάλληλος επιτύχει στις εξετάσεις μέσα στον επόμενο χρόνο μέχρι 1η Πρώτου του 2023, τότε η προσάυξη επιστρέφεται από την ημερομηνία που του παρακρατήθηκε. Στο έντυπο Γ λάμδα 44 δέλτα θα μπει η ημερομηνία ισχύως 1η Πρώτου του 2022, 15.109 και η επόμενη ημερομηνία προσάυξης ο πρώτος του 2023. Τέλος, αν επιτύχει στις εξετάσεις μετά την προκαθορισμένη περίοδο που του δίνεται, δηλαδή μετά την 1η Πρώτου του 2023,
τότε η προσάυξηση παραχωρείται από την ημερομηνία που παρακάθισε στις εξετάσεις, για παράδειγμα 25 Τετάρτου του 24, και ο υπάλληλος τοποθετείται στο σκαλοπάτι της κλίμακας που θα βρισκόταν αν δεν εφαρμοζόταν η διακοπή της προσάυξησης του χωρίς αναδρομική ισχύ και ο μήνας προσάυξησης του παραμένει ο ίδιος. Πάμε να δούμε τη θεωρητική ανέλυξη του υπαλλήλου. 1η του 22 είναι στο 15.109, 1η του 23 θα πήγαινε στο 15.201, 1η του 24 στο 15.293. Συνεπώς, από την ημερομηνία διεξαγωγής της εξέτασης που είναι η ημερομηνία ισχύως πλέον, 25 Τετάρτου του 24, θα τοποθετηθεί στο 15.293 και η ημερομηνία προσάυξησης του παραμένει ίδια, πρώτος του 2025. Να δούμε και έναν τελευταίο παράδειγμα, περίπτωση επιτυχίας στις εξετάσεις μετά από διακοπή προσάυξησης και αναβάθμιση θέσης. Υπάλληλος εργοδοτούμενος αορίστου χρόνου στις συνδυασμένες κλίμακες Α2, 5, 7, 2 βρισκόταν από 1η Οκτώου του 22 στην ένατη βαθμίδα της Α2 στο 16.818. Ας υποθέσουμε ότι παρακάθισε με επιτυχία στις εξετάσεις που διεξήχθηκαν στις 30 Τετάρτου του 24, χρονικό διάστημα που υπερβαίνει το 1 έτος και τις 2 εξεταστικές περιόδους από την ημερομηνία λήξης του πρόσθετου μεταβατικού διαστήματος που είχε παραχωρηθεί με την εγκύκλιο 1627 ημερομηνίας 28 Ενάτου του 20, δηλαδή μετά τις 27 Ενάτου του 23. Συνεπώς εφαρμόζονται κανονισμοί 25 και 26 της κατακράτησης και της διακοπής προσάυξησης. Προχωρούμε στον υπολογισμό του μισθού του υπαλλήλου στις 30 Τετάρτου του 24, ημερομηνία διεξαγωγής της εξέτασης, αν δεν μεσολαβούσε η διακοπή προσάυξησης και λαμβάνοντας υπόψη και τις πρόνοιες της εγκυκλίου 1745 της μισθοδοτικής ανέλυξης το 2572. Από 1η Οκτώου του 22 ο υπάλληλος κατήχε το βασικό μισθό το 16.818. Από 1η Οκτώου του 23 θα προχωρούσε στην επόμενη βαθμίδα της Α2 17.197 και από 1η Πρώτου του 24 θα υπολογιστεί ο μισθός σύμφωνα με τη μισθοδοτική ανέλυξη Α2 572. Θα τύχει εφαρμογής ο κανονισμός 18 που αναφέραμε και στην πρώτη ενότητα της παρουσίασης μας. Άρα ο μισθός υπαλλήλου από 1η Οκτώου του 23 είναι 17.197. Βρίσκουμε την προσάυξη που κέρδισε από 1η Οκτώου του 23 μέχρι 31 Δεκάτου του 23, 5 μήνες του 379, είναι ίσο με 158 και το σύνολο είναι 17.355 που είναι ο αναπροσαρμοσμένος μισθός του υπαλλήλου. Βρίσκουμε το πλησιέστερο σκαλοπάτι στην κλίμακα Α5 από το 17.355 που είναι το 17.455, το οποίο θα κερδιθεί σε 2 μήνες. Εφόσον δεν υπάρχει σκαλοπάτι στην κλίμακα Α5 μεταξύ του βασικού μισθού του υπαλλήλου και του αναπροσαρμοσμένου του μισθού, ο υπάλληλος διατηρεί το βασικό μισθό του και σε 2 μήνες τοποθετείται θεωρητικά στο 17.455. Τέλος, προχωρούμε στη συμπλήρωση του εντύπου Γ 44 Δέλτα, όπου στην ημερομηνία ισχύως θα καταχωρηθεί η ημερομηνία διεξαγωγής της εξέτασης 30 Τετάρτου του 2024 με ετήσιο βασικό μισθό 17.455, όπως υπολογίσαμε ότι θα βρισκόταν ο υπάλληλος θεωρητικά από 1η Τρίτου του 2024. Η ημερομηνία προσάυξησης θα είναι ο Τρίτος του 2025. Αγαπητοί συνάδελφοι, σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και σας εύχομαι καλή συνέχεια.